Στο τελευταίο παιχνίδι της κανονικής διάρκειας του πρωταθλήματος K15 της Super League, η K15 του Όφη επικράτησε στο ΒΑΚ με 4-1 του Πανιωνίου και εδραιώθηκε με σημαντικό πλεονέκτημα στην 5η θέση της βαθμολογίας. Στόχος του Όφη είναι να διατηρήσει αυτή την θέση και στην δεύτερη φάση, προκειμένου να αγωνιστεί στη συνέχεια στα play-off, διεκδικώντας μία θέση στο Final Four. Στο παιχνίδι του Σαββάτου, η ομάδα του Παναγιώτη Πετρά προηγήθηκε στο σκορ στο 20 λεπτό μετά από ωραία εναλλαγή της μπάλας και εντυπωσιακό σούτ από τον Καραγιάννη. Με απευθείας εκτέλεση φάουλ του Παναγί, ο Πανιώνιος ισοφάρισε 1-1 στο 36, αλλά η ισοπαλία δεν κράτησε για πολύ, καθώς με την σέντρα οι γηπεδούχοι άλλαξαν γρήγορα την μπάλα με τον Σταύρε να μπαίνει στην περιοχή από αριστερά και να σουτάρει εύστοχα κάνοντας το 2-1 που ήταν το σκορ του πρώτου ημιχρόνου. Ο Όφη διεύρυνε το προβάδισμά του στις αρχές της επανάληψης, όταν σε γύρισμα της μπάλας προς τον τερματοφύλακα του Πανιωνίου, ο Ριακιωτάκης κινήθηκε έξυπνα, πρόλαβε την έξοδο και πλάσαρε κάνοντας το 3-1. Στη συνέχεια ο Πανιώνιος πίεσε την εστία του Όφη αναζητώντας τον γκολ που θα τον ξαναέβαζε στο παιχνίδι, με πρωταγωνιστή όμως για τους γηπεδούχους τον τερματοφύλακα Κετένογλου που με σημαντικές επεμβάσεις κράτησε το σκορ στο 3-1. Μάλιστα στην τελευταία φάση του αγώνα, μετά από σέντρα του Χριστουλάκη, ο Αντωνακάκης με κεφαλιά νίκησε τον τερματοφύλακα των φιλοξενούμενων, διαμορφώνοντας το τελικό 4-1. Με την K15 του Όφη να στρέφει πλέον το βλέμμα της στην επόμενη φάση του πρωταθλήματος, όπου θα αντιμετωπίσει ΑΕΚ, Πανιώνιο και Παναχαϊκή, και θέλοντας να διατηρήσει το προβάδισμα των 8 βαθμών που θα του δώσει το εισιτήριο για τα play-off.